Το συνέδριό μας καταρχάς γίνεται πάνω στην ολοκλήρωση 50 ετών από την αποκατάσταση της δημοκρατίας. Η Νέα Δημοκρατία υπήρξε πρωταγωνίστρια, όχι μόνο το 1974, υπήρξε το 1980 με την Πολιτιστική Ένωση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το 1989 με την Εθνική Συμφιλίωση, το 2012 που παραμείναμε στην Ευρώπη και στην Ευρωζώνη. Να τα θυμόμαστε αυτά. Είναι ένα κόμμα πρωταγωνιστικό στην ιστορία του τόπου. Εμείς έχουμε μια κυβέρνηση η οποία αναγνωρίζεται στη δράση της. Βλέπετε και τις δημοσκοπήσεις παρά τις διακυμάνσεις που πάντα αποτυπώνονται. Έχει πτώσει. Ναι, πάντα αποτυπώνονται. Υπάρχουν γεγονότα τα οποία καταγράφονται. Από την άλλη πλευρά βλέπετε όμως ότι η συντριπτική πλειονότητα στις δημοσκοπήσεις εμπιστεύονται τον Πρωθυπουργό και το κυβερνητικό έργο. Η απόκλιση δηλαδή του Πρωθυπουργού στην καταλληλότητα με τον δεύτερον τη τάξη είναι μεγαλύτερη από την απόκλιση της Νέας Δημοκρατίας. Και η απόσταση των κομμάτων είναι μεγάλη. Ναι, αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει μία φθορά για την κυβέρνηση. Και ήθελα να σας ρωτήσω, άρα υπάρχει πύχης, στόχος, ποσοστό εννοώ? Εγώ πιστεύω, κύριε Τζούνο, ότι εκτός του ότι θα είναι πρωταγωνίστρια η Νέα Δημοκρατία σε αυτές τις ευρωεκλογές, ο ελληνικός λαός αντιλαμβάνεται πόσο σημαντικές είναι οι ευρωεκλογές, ότι πλέον δεν υπάρχει χαλαρή ψήφος, ότι και με την επιστολική ψήφο κινούνται και παροτρύνονται και εκείνοι που δεν θα ψήφιζαν, διότι έχουν τη δυνατότητα με απόσταση ηλεκτρονικά να ψηφίσουν, να ασκήσουν το δικαίωμά τους. Εγώ στη ρητορική μου έχω αλλάξει τη λέξη δικαίωμα, μάλλον τις έχω συμπληρώσει την λέξη καθήκον και υποχρέωση. Έχουμε υποχρέωση να στείλουμε μια ισχυρή αντιπροσωπεία στην Ευρωβουλή που θα υπερασπιστεί τα συμφέροντα της χώρας και η πλειονότητα θα είναι από την ομάδα της Νέας Δημοκρατίας, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, το κατεξοχήν Ευρωπαϊκό Κόμμα που υπερασπίζεται την Ευρωπαϊκή. Τι είπατε? Ποσοστό, λέω, δεν θα μας πείτε. Ποσοστό, γιατί να πω. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να περάσουμε τα ποσοστά των περασμένων εκλογών. Του 33,12%. Των περασμένων εκλογών. Μάλιστα. Ευρωεκλογών. Μάλιστα. Των ευρωεκλογών. Όχι το 33,12%. Όχι, αυτό θα ήταν ευχής έργων, αλλά δεν νομίζω ότι είναι προσιτό τώρα. Μάλιστα. Μπορεί να το πλησιάσει.